Κυρίες και κύριοι, αρχίζουμε την έκτη διάλεξή μας με θέμα τα Σεπτεμβριανά 1955 και Κυπριακή πρόσληψη, με ομιλητή τον διδάκτορα ιστορίας κ. Μιχάλη Σταυρή. Παρακαλώ τον κύριο Μιχάλη Σταυρή, καθώς και τον πρόεδρο του Απελευθερωτικού Αγώνα, κύριο Χαράλαμπο Αλεξάνδρου, να λάβουν τις θέσεις τους, ήδη έχουν τις λάβει, και παρακαλώ τον κύριο Αλεξάνδρου να εισαγάγει τον ομιλητή. Ευχαριστώ. Κύριε Βουλευτά, κύριε Υπουργέ, κύριε Δήμαρχε, κύριε Κοινοτάρχα της Τύμπου, κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, είναι με ιδιαίτερη χαρά σήμερα απόψε που φιλοξενούμε τον διδάκτορα ιστορίας Μιχάλη Σταυρή, έναν επιστήμονα με λαμπρό μέλλον, όπως η δουλειά του έχει αποδείξει και ο ίδιος με τη δουλειά του. Ο Μιχάλης Σταυρή κατάγεται από την κατεχόμενη Τύμπου, είναι απόφοιτος του Τμήματος Ιστορίας και Αρχαιολογίας του Πανεπιστημίου Κύπρου, όπου ολοκλήρωσε και τις διδακτορικές του σπουδές. Στη διατριβή του ασχολήθηκε με τον μανιάτη φυσικό, μαθηματικό, δημοσιογράφο και λαϊκό διανοούμενο Νικόλαο Καταλάνο. Μελέτες του κ. Σταυρή έχουν δημοσιευθεί σε συλλογικούς τόμους και περιοδικά. Από τις εκδόσεις Ρίζες κυκλοφορεί η μονογραφία του με τίτλο «Ενιαίο κόμμα Εθνικό Φρόνος Παρατάξεως στα σπάργανα της Κυπριακής Πολιτικής Ζωής». Και από τις εκδόσεις Ρίζες επίσης κυκλοφόρησε το βιβλίο που έγραψε με τον αγαπητό Λάμπρον Καούλα με τίτλο «Εξόριστοι για την ελευθερία, αγωνιστές της ΕΟΚΑ στις Βρετανικές φυλακές και η Κυπρο-Ιρλανδική φιλία». Επίκειται η κυκλοφορία από τον ίδιο εκδοτικό οίκο της μονογραφίας του για τον Νικόλαο Καταλάνο, που ουσιαστικά είναι η έκδοση της διατριβής του. Το ιδιαίτερο θέμα, το ενδιαφέρον θέμα που θα μας αναπτύξει απόψε είναι τα Σεπτεμβριανά του 1955 και συγκεκριμένα θα μας αναπτύξει την Κυπριακή πρόσληψη. Αγαπητέ Μιχάλη, σε ακούμε με ενδιαφέρον. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε, κύριε Βουλευτά, κύριε Υπουργέ, κύριε Δήμαρχε Στροβόλου, αγαπητέ Κοινοτάρχα της Τύμπου, τιμημένοι αγωνιστές της ΕΟΚΑ, κύριε Πρόεδρο του Συμβουλίου Ιστορικής Μνήμης Αγώνα ΕΟΚΑ, αγαπητοί φίλοι, ευχαριστώ καταρχάς τον φίλο, τον Χαράλαμπο τον Αλεξάνδρου, τον πρόεδρο του Ιδρύματος Απελευθερωτικού Αγώνα, όπως και τον κύριο Παπαπολιβίου, πρόεδρο της Ακαδημίας Ιστορικών Σπουδών ΕΟΚΑ, για την σημερινή πρόσκληση. Θα αναφερθώ, όπως ακούσατε, στα γεγονότα που έλαβα χώρα σε Κωνσταντινούπολη, Σμύρνη και Άγκυρα την 7η Σεπτεμβρίου του 1955, εναντίον των μειονοτήτων, κυρίως της ελληνικής μειονοτήτας, τα οποία έμειναν γνωστά με τον όρο Σεπτεμβριανά και είναι γεγονότα άμεσα συνδεδεμένα με τις εξελίξεις της εποχής γύρω από το Κυπριακό και ιδίως με την τριμερή διάσκεψη του Λονδίνου. Δεδομένου ότι οι αιτίες, ο σχεδιασμός, τα γεγονότα κάθε αυτά και οι συνέπειες τους έχουν εμπολής αναλυθεί στην υπάρχουσα βιβλιογραφία, θεωρήθηκε σκόπιμο, όπως στην παρούσα παρουσίαση, επικεντρωθούμε στην Κυπριακή πρόσληψη των γεγονότων. Κατά συνέπεια, θα επιχειρηθεί η παρουσίαση των σημαντικότερων γεγονότων και εξελίξεων σε Ελλάδα και Τουρκία, σε συνάρτηση με τις κυπριακές αντιδράσεις και την κάλυψη του τύπου την πρώτη περίοδο μετά τις καταστροφές. Βλέπετε εδώ κάποια έργα τα οποία είναι σημεία αναφοράς για την περίοδο και τα γεγονότα τα οποία μελετούμε. Αναφέρω έτσι ενδεικτικά, είναι το βιβλίο του Νεοκλήτου Σαρή, η άλλη πλευρά, το άκρος κατατοπιστικό βιβλίο του Σπύρου Βριώνη, ο μηχανισμός της καταστροφής, έχει κυκλοφορήσει και στα ελληνικά, όπως και το βιβλίο της Τιλεκ Πιουβέν έχει κυκλοφορήσει στα ελληνικά. Και το τελευταίο βιβλίο είναι ένας συλλογικός τόμος με τίτλο «Ελληνισμός της Κωνσταντινούπολης μετά τη συνθήκη ανταλλαγής πληθυσμών», στο οποίο περιέχεται και ένα άρθρο του κύριου Πέτρου Παπαπολιβίου, που είναι ακριβώς πάνω στη θεματική που εξετάζουμε απόψε. Όπως προανέφερα, κύριος άξονας της παρουσίασης είναι ο τύπος της εποχής και αυτό έχει τη σημασία του, διότι η σημασία αυτή σχετίζεται με τη λειτουργία του τύπου ως εκφραστή και διαμορφωτή της κοινής γνώμης. Ορισμένα έτσι εισαγωγικά στοιχεία σε σχέση με τον ελληνισμό της Κωνσταντινούπολης και την προσπάθεια που έγινε για οθωμανική ομογενοποίηση. Το καθεστώς των Ελλήνων που ζούσαν στην Κωνσταντινούπολη ήταν ιδιαίτερο.
Η ιδιαιτερότητα δεν αφορούσε στην πολιτιακή ή στην νομική τους υπόσταση, αλλά στην κληρονομιά της οποίας ήταν φορείς και εκφραστές. Αυτή είναι μια αντίληψη της οποίας κοινωνός ήταν και ο τουρκικός πληθυσμός και αποτέλεσε τη δεκαετία του 30 μια εκ των αιτιών της προσπάθειας που έγινε για δημιουργία τουρκικής ταυτότητας με ιστορικό βάθος. Η εν λόγω προσπάθεια εντασσόταν στην ευρύτερη τάση επιδίωξης συστηματικής εθνικής ομογενοποίησης στην Οθωμανική Αυτοκρατορία, οι αρχές της οποίας για την νεότερη εποχή εντοπίζονται στις παραμονές του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Είχε προηγηθεί τότε η ήττα στους Βαλκανικούς πολέμους, η οποία αποδόθηκε κυρίως στην έλλειψη εθνικής συνείδησης και στην αδυναμία της αυτοκρατορίας να λειτουργήσει στο πρότυπο των εθνών κρατών της εποχής. Εγκαινιάστηκε τότε μια διαδικασία δημογραφικής αλλίωσης σημαντικών περιοχών της αυτοκρατορίας μέσω αφομοίωσης, μετακινήσεων και επικισμού. Υπό τη λογική αυτή γίνονται αντιληπτές οι διώξεις των χριστιανικών πληθυσμών με αποκορύφωμα την γενοκτονία των Αρμενίων, καθώς και η ανταλλαγή πληθυσμών βάσει της συνθήκης της Λοζάνης. Στο ίδιο πλαίσιο, στο πλαίσιο δηλαδή συγκρότησης εθνικού κράτους, εντάσσονται και τα Σεπτεμβριανά. Το ιστορικό αυτό γεγονός αποτέλεσε τομή στην παρακμή του ελληνισμού της Κωνσταντινούπολης, η οποία χρονολογείται από τη Μικρασιατική καταστροφή. Μέχρι τότε, οι Έλληνες της Οθωμανικής πρωτεύουσας είχαν καταστεί ισχυρή μειονότητα τόσο αριθμητικά όσο και οικονομικά. Στα τέλη του 19ου και στις αρχές του 20ου αιώνα, υπολογίζεται ότι οι Έλληνες της Κωνσταντινούπολης και των περιχώρων αποτελούσαν περίπου το 17 με 22% του συνολικού πληθυσμού. Επιπλέον, μετά τις πρώτες επιτυχίες του ελληνικού στρατού, πριν την ήττα στο Μικρασιατικό μέτωπο, η αριθμητική παρουσία όπως και η οικονομική επιρροή των Ελλήνων στην Κωνσταντινούπολη ενισχύθηκε σημαντικά. Εν τούτοις, η κατάσταση άρχισε να αλλάζει από το 1922. Περαιτέρω δυσχέρειες για τους Έλληνες και γενικά για τις μειονότητες του τουρκικού κράτους προέκυψαν τη δεκαετία του 40. Την περίοδο του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, η τουρκική κυβέρνηση υιοθέτησε δύο σημαντικά μέτρα με άμεσο αντίκτυπο στην οικονομική και πληθυσμιακή δυναμική των μειονοτήτων. Πρόκειται για τη στρατολόγηση χριστιανών και Εβραίων 18 με 45 ετών στα τάγματα εργασίας, καθώς και για την επιβολή του φόρου περιουσίας του γνωστού Βαρλίκ-Βέρκηση. Η κατάσταση φάνηκε να βελτιώνεται στα χρόνια που ακολούθησαν τον πόλεμο, καθώς ο ανταγωνισμός των δύο μεγάλων τουρκικών κομμάτων, του Δημοκρατικού Κόμματος και του Ρεπουμπλικανικού Λαϊκού Κόμματος, είχε ως αποτέλεσμα την παραχώρηση περισσότερων ελευθεριών και τη βελτίωση των οικονομικών συνθηκών για τους Τούρκους πολίτες. Το γεγονός αυτό, σε συνδυασμό με την εισρωή αμερικανικών, κρατικών και ιδιωτικών κεφαλαίων στις αρχές της δεκαετίας του 50, επέφερε τη βελτίωση των συνθηκών διαβίωσης της ελληνικής κοινότητας. Ως εκ τούτου, οι Έλληνες της Κωνσταντινούπολης κατέστησαν εκ νέου κεντρικός πυλώνας της οικονομικής ζωής και παράλληλα επανήλθαν στο στόχαστρο του οικονομικά ασθενέστερου τουρκικού πληθυσμού. Σε μια γραμμική ανάγνωση των γεγονότων, μπορούμε να ορίσουμε ως αφετηρία των καταστροφών του Σεπτεμβρίου του 1955 την εξαγγελία της τριμερούς διάσκεψης του Λονδίνου στις 30 Ιουνίου του ίδιου έτους. Γνωρίζουμε για τη διάσκεψη, για την συμμετοχή της Ελλάδας και τις αιτίες πίσω από αυτήν την απόφαση που φαίνεται ακατανόητη υπό τα σημερινά δεδομένα. Μπορούμε να συζητήσουμε αργότερα. Ωστόσο, πρέπει να έχουμε υπόψη ότι των εργασιών της τριμερούς προηγήθηκαν εξελίξεις που απέβησαν καταλυτικές στην τροπή των γεγονότων. Αφενός ήταν οι διεργασίες στους κόλπους της τουρκικής κοινωνίας για κινητοποίηση και ευαισθητοποίηση της κοινής γνώμης σχετικά με την Κύπρο. Ως προς αυτό, σημαντική κρίνεται η ίδρυση του σωματείου «Η Κύπρος είναι τουρκική». Σύμφωνα με την επίσημη εκδοχή, το σωματείο ιδρύθηκε τον Αύγουστο του 1954 για να υπερασπιστεί την τουρκική κυπριακή μειονότητα. Η ίδρυσή του, αρχικά με την επωνυμία Επιτροπή «Η Κύπρος είναι τουρκική», αποφασίστηκε κατόπιν συνεδρίας της Τουρκικής Εθνικής Φοιτητικής Ένωσης. Επικεφαλής της Επιτροπής ορίστηκε ο Χικμέτ Πιλ, που αρθρογραφούσε στην εφημερίδα Χουριέτ. Είχε επισκεφτεί και την Κύπρο το 1954 και οργάνωσε τον τουρκικό πληθυσμό. Το νέο μαχητικό σώμα είχε στενή συνεργασία με φοιτητικές ενώσεις και οργανώσεις νεολαίας, καθώς και με εργατικές συντεχνίες και επιφανείς δημοσιογράφους, ενώ παράλληλα, σύμφωνα με την Τιλεκ Γιουβέν, χρηματοδοτείται από το τουρκικό κράτος.
Η ίδια ερευνήτρια σημειώνει επίσης ότι η πλειοψηφία των μελών του Συμβουλίου του Σωματείου συνεργαζόταν με στελέχη της κυβέρνησης και με κυβερνητικούς ή υποκυβερνητική επιρροή οργανισμούς. Υπήρχαν ακόμα περιπτώσεις διοικητικών στελεχών που ανήκαν στις τάξεις των μυστικών υπηρεσιών της χώρας. Περαιτέρω, αξίζει αναφοράς η επιστολή της 13ης Αυγούστου του 1955, την οποία έστειλε ο επικεφαλής της Εθνικής Τουρκικής Ένωσης Κύπρου, ο μετέπειτα αντιπρόεδρος του κράτους, ο Φαζίλ Κιουτσούκ, προς το Σωματείο «Η Κύπρος είναι τουρκική». Με την επιστολή αυτή ενημέρωνε ότι οι Έλληνες της Κύπρου ετοίμαζαν μαζικές σφαγές εναντίον των Τούρκων του νησιού στις 28 Αυγούστου ή μετά το τέλος των εργασιών της τριμερούς διάσκεψης. Μέσω της επιστολής ζητείται η ενημέρωση και η κινητοποίηση των παραρτημάτων του Σωματείου και ο Χικμέτ Μπιλ, προωθώντας τη συγκεκριμένη επιστολή, έδωσε οδηγίες για δράση των μελών όπως αυτά κρίνουν καλύτερα, με στόχο να φτάσουν τα κατάλληλα μηνύματα σε Λονδίνο και Αθήνα. Ο ίδιος διέσπηρε τη συγκεκριμένη φήμη και μέσω της αρτογραφίας του στη Χουριέτ, φροντίζοντας έτσι να φτάσει σε όσο το δυνατόν μεγαλύτερο μέρος του τουρκικού πληθυσμού. Στο άρθρο του σχολίαζε μάλιστα ότι οι Έλληνες της Κύπρου χαρακτήρισαν την 28η Αυγούστου ως ημέρα σφαγής. Και είναι ενδιαφέρον διότι τη συγκεκριμένη ημέρα η εκδήλωση που έλαβε χώρο ουσιαστικά ήταν ένα συλλαλητήριο του ΑΚΕΛ εν ώψη της τριμερούς. Αν δεν κάνω λάθος, είναι στο συγκεκριμένο συλλαλητήριο που εκτέλεσε ο Ιώκα τον Ηρωδότο Πουλή. Όλα αυτά ηλέκτρισαν περισσότερο την ατμόσφαιρα, θέτοντας στο στόχαστρο της τουρκικής κοινωνίας τους Έλληνες της Κωνσταντινούπολης, τους οποίους ο Χικμέτ Μπιλ παρουσίασε την ίδια περίοδο ως ομήρους που θα πλήρωναν σε περίπτωση υλοποίησης των σφαγών στην Κύπρο. Εκτός του εσωτερικού της Τουρκίας, εξελίξεις σχετικές με την τριμερή διάσκεψη λάβαναν χώρα και σε διπλωματικό επίπεδο. Από τη στιγμή που έγινε ξεκάθαρη η πρόθεση της ελληνικής κυβέρνησης να εντάξει το Κυπριακό στη διάταξη της Γενικής Συνέλευσης του ΟΗΕ, κύρια μέριμνα της Βρετανίας ήταν να εξασφαλίσει την υποστήριξη της Τουρκίας. Από αξιωματούχο του Βρετανικού Υπουργείου Εξωτερικών, μάλιστα, είχε εκφραστεί εκτίμηση ότι, εντός εισαγωγικών, μερικές ταραχές στην Άγκυρα θα μας βόλευαν. Υπό την ίδια λογική, πριν την έναρξη των εργασιών της διάσκεψης, προηγήθηκε μια βρετανοτουρκική συνεννόηση με στόχο την αντιμετώπιση των ελληνικών αιτημάτων. Ο Χάρολντ Μακμίλαν, σε τηλεγράφημα του προς το Βρετανικό Υπουργείο Εξωτερικών στα μέσα Ιουλίου του 1955, σχολίαζε για την τριμερή. Όσο σκληρότερη στάση τηρήσουν οι Τούρκοι εξ αρχής, τόσο καλύτερα θα είναι τα αποτελέσματα για μας και για τους ίδιους. Σημειώνεται τέλος ότι η κινητοποίηση του τουρκικού πλήθους για υποστήριξη της τουρκικής αντιπροσωπείας στη διάσκεψη ζήτησε ο Πρωθυπουργός Αδνάν Μεντερές την προηγούμενη των Σεπτεμβριανών στη διάρκεια συνάντησής του με τον Χικμέτ Μπιλ. Κατά τη συνομιλία των δύο ανδρών, ο Τούρκος Πρωθυπουργός αναφέρθηκε σε κρυπτογράφημα του Φατίν Ρουστού Ζορλού, επικεφαλής της τουρκικής αντιπροσωπείας στη διάσκεψη και μελλοντικού Υπουργού Εξωτερικών, ο οποίος σχολίαζε ότι βρισκόταν σε αδύναμη θέση και ζητούσε δραστηριοποίηση του τουρκικού κράτους για να μπορέσει να πείσει ότι η τουρκική κοινή γνώμη ήταν έντονη σε σχέση με το Κυπριακό και δεν μπορούσε να χαλιναγωγηθεί. Υπό τις συνθήκες αυτές, η τριμερής εγκαινιάστηκε την 29η Αυγούστου του 1955. Στη διάρκεια των εργασιών της συνέβη ένα περιστατικό, το οποίο επέφερε κορύφωση και εκτόνωση του εκρηκτικού κλίματος που καλλιεργήθηκε τις προηγούμενες μέρες. Επρόκειτο για την έκρηξη της 5ης Σεπτεμβρίου του 1955 στο τουρκικό προξενείο στη Θεσσαλονίκη. Εξ αρχής, η ελληνική κυβέρνηση απέκλεισε το ενδεχόμενο τοποθέτησης της βόμβας από πραγματικούς Έλληνες, πραγματικούς εντός εισαγωγικών, όπως αναφέρθηκε τότε. Βάσει πληροφοριών που αναδείχθηκαν εκ των υστέρων, ως πιθανότερος υπέτειος για το συμβάν, υποδεικνύεται ο φύλακας του προξενείου, ο Χασάν Ουτσάρ Μεχμέτογλου, ο οποίος φέρεται να τοποθέτησε μηχανισμό για την κατασκευή του οποίου μετέφερε εκρηκτικές ύλες ο στρατολογημένος στην τουρκική υπηρεσία ασφαλείας φοιτητής νομικής Οχτάι Εγκίν. Ο Εγκίν ανήκε στη μουσουλμανική μειονότητα της Ελλάδας και σπούδαζε με υποτροφία της τουρκικής κυβέρνησης. Ως αντάλλαγμα για την συγκεκριμένη ενέργεια, του παραχωρήθηκαν χρήματα και διορισμός σε κυβερνητική θέση στην Τουρκία. Αξίζει να αναφερθεί ότι αργότερα διορίστηκε και η κυβερνήτης της περιοχής Νεφσεχύρ, της Νεάπολης Καππαδοκίας.
Για την μεταφορά και τοποθέτηση της βόμβας, η Ενγκίν και Μεχμέτογλου, καθώς και η τότε γενικός πρόξενος και αναπληρωτής γενικός πρόξενος στη Θεσσαλονίκη, κατηγορήθηκαν στη δίκη που διεξήχθη στην Ίσο Πλάτη την περίοδο 60-61, στην οποία καταδικάστηκε σε θάνατο ο Μεντερές, αλλά και άλλα ηγετικά στελέχη της κυβέρνησης του. Οι θεωρούμενοι ως ηθική και φυσική αυτούργοι για την έκρηξη στο προξενείο αθωώθηκαν στην εν λόγω δίκη, ενώ το 1957 ο Ενγκίν είχε καταδικαστεί ερήμην από το εφετείο Θεσσαλονίκης σε φυλάκιση 3 ετών και 6 μηνών. Ο ίδιος πάντως επέμενε μέχρι την αυγή του νέου αιώνα στην αθωότητά του. Η είδηση τώρα για την έκρηξη της Θεσσαλονίκης διαδόθηκε στην Τουρκία από το κρατικό ραδιόφωνο και μέσω της δεύτερης έκδοσης της εφημερίδας Istanbul Express, που κυκλοφόρησε το απόγευμα της ίδιας μέρας. Στη συγκεκριμένη εφημερίδα δημοσιεύθηκαν και φωτογραφίες που εφάνηκε εκ των υστέρων ότι ήταν παραποιημένες, τις οποίες είχε μεταφέρει στην Τουρκία λίγες μέρες προηγουμένως η σύζυγος του Τούρκου Γενικού Προξένου στη Θεσσαλονίκη. Ακολούθησε συγκέντρωση πλήθους στην πλατεία Ταξίμ και στις παρακείμενες οδούς. Καθώς, όπως προαναφέρθηκε, σκοπός της παρούσας εισήγησης δεν είναι η εξιστόρηση όσο διαδραματίστηκα στη διάρκεια του Πογκρόμ, θα αρκεστούμε στην παράθεση ορισμένων βασικών στοιχείων. Ο αριθμός των συμμετεχόντων στα καταστροφικά γεγονότα υπολογίζεται στις 100.000, ενώ οι επιθέσεις φαίνεται να ξεκίνησαν στις 5.30 το απόγευμα, ταυτόχρονα σε Κωνσταντινούπολη και Σμύρνη. Τις επιθέσεις διενεργούσαν ομάδες των 20 με 30 ατόμων, οι οποίες δρούσαν σε 3 φάσεις. Ήταν οι υποκινητές, οι αρχηγοί και οι καταστροφείς. Αρχικά, βάσει καταλόγων, επισημαίνονταν οι περιουσίες των μειονοτήτων και οι διαδηλωτές κατέστρεφαν τις προσώψεις τους. Στη συνέχεια παραβίαζαν τις περιουσίες και τέλος, οι διαδηλωτές λαιλατούσαν και κατέστρεφαν τα εντός των υποστατικών υπάρχοντα. Πρέπει να σημειωθεί ότι οι ταραχές ξέσπασαν και στη Σμύρνη, όπου όμως το ελληνικό στοιχείο είχε περιοριστεί σημαντικά μετά την καταστροφή του 22 και την ανταλλαγή πληθυσμού του επόμενου έτους. Στην εν λόγω πόλη, στόχος του όχλου κατέστησαν κυρίως το ελληνικό προξενείο και οι Έλληνες αξιωματικοί του στρατηγίου του ΝΑΤΟ. Πάντως, το ταυτόχρονο ξέσπασμα των ταραχών σε όλη την περιφέρεια της Κωνσταντινούπολης, η συγκέντρωση σε κεντρικά σημεία της πόλης ή σε σταθμούς λεωφορείων των εργαλείων που χρησιμοποιήθηκαν για την καταστροφή, η μετακίνηση πληθυσμού από περιοχές εκτός της Κωνσταντινούπολης για συμμετοχή στο Πογκρόμ, οι μαρτυρίες περί καταγραφής των μειονοτικών περιουσιών και αξιοποίησης των σχετικών καταλόγων, αλλά και τα αυξημένα μέτρα που λήφθηκαν από τις κρατικές δυνάμεις για προστασία του Πατριαρχείου Κωνσταντινούπολης περίπου 2 εβδομάδες πριν το ξέσπασμα των ταραχών, είναι στοιχεία που δεν αφήνουν αμφιβολίες για την προμελετημένη φύση των γεγονότων. Περαιτέρω, η αστυνομία φαινόταν να ευνοεί τις ενέργειες των διαδηλωτών, διατηρώντας παθητική στάση, ενώ σε ορισμένες περιοχές της Κωνσταντινούπολης τα στελέχη της δύναμης δεν εξήλθαν καν από τους σταθμούς παρά τα όσα διαδραματίζονταν. Στη διάρκεια του Πογκρόμ καταστράφηκαν μεταξύ άλλων οικίες, εμπορικά καταστήματα, εκκλησίες, μοναστήρια, κημητήρια, σχολικά κτίρια, γραφεία εφημερίδων. Οι ιερείς και πολίτες κακοποιήθηκαν, ενώ υπήρξαν και περιπτώσεις βιασμών που είναι δύσκολο να υπολογιστούν, καθώς για ευνόητους λόγους που αφορούν στις αντιλήψεις της εποχής δεν έγιναν καταγγελίες εκ μέρους όλων των θυμάτων. Ο αριθμός των νεκρών επίσης δεν μπορεί να προσδιοριστεί με ακρίβεια. Σύμφωνα με τον τουρκικό τύπο, οι νεκροί κυμαίνονται μεταξύ 11 και 15, ενώ ο Σπύρος Βριώνης, στην εξαντλητική του μελέτη, μέσα από την έρευνα κάνει λόγο για τουλάχιστον 30. Σε κάθε περίπτωση, ο σχετικά μικρός αριθμός των ανθρώπινων απολειών σε σύγκριση με τις υλικές καταστροφές είναι ενδεικτικός της πειθαρχίας της τουρκικής κοινωνίας στις οδηγίες που δόθηκαν περί αποφυγής μαζικών δολοφονιών, προκειμένου να μην προκληθεί αντίδραση σε διεθνές επίπεδο. Για τις καταστροφές που υπέστη η πόλη, είναι χαρακτηριστικό απόσπασμα που αναδημοσίευσαν οι Times of Cyprus από άρθρο του ανταποκριτή της Daily Mail, Noel Parker, το οποίο προβλήθηκε έντονα στις κυπριακές εφημερίδες. Ο τελευταίος, επιχειρώντας παραλληλισμούς με τις καταστροφές που υπέστη η Βρετανία από τους γερμανικούς βομβαρδισμούς στη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, σχολίαζε: «Έφτασα στην Κωνσταντινούπολη στις 2 το πρωί της περασμένης Πέμπτης, αντικρίζοντας μια σκηνή που μπορώ να πω πραγματικά ότι ήταν χειρότερη από οτιδήποτε είδα στη διάρκεια της γερμανικής επιδρομής. Στην Κωνσταντινούπολη, με στίχιο νέη μουσική, που κάποτε γνώρισε καλά το Λονδίνο, το Πλίμουθ και το Κόβεντρι. Ο αγωνιώδης δηλαδή ήχος ανδρών που σκούπιζαν τους ατέγιους τους όγκους
σπασμένων γιαγιών. Η πρώτη αντίδραση της τουρκικής κυβέρνησης ήταν να επικαλεστεί την τεταγμένη ατμόσφαιρα που δημιουργήθηκε σε σχέση με το Κυπριακό και τις διαδόσεις για σφαγές εναντίον των Τούρκων του νησιού, επιρρύπτοντας την ευθύνη για την καταστροφή στους κομμουνιστές και σε προβοκάτορες. Ο ισχυρισμός διατυπώθηκε επίσημα στην τουρκική Εθνοσυνέλευση στις 12 Σεπτεμβρίου του 1955. Οι σχετικές αναφορές ήταν εκ των πραγμάτων ανεδαφικές, καθώς οι κομμουνιστές και τα μέλη των κύκλων της αριστεράς βρίσκονταν υπό στενή παρακολούθηση τη συγκεκριμένη περίοδο. Ο ισχυρισμός προκάλεσε το σκοπτικό σχόλιο του Έλληνα μόνιμου αντιπροσώπου της Ελλάδας στο ΝΑΤΟ, του Γιώργου Εξιντάρη. Εάν πράγματι υπάρχουν τόσοι κομμουνιστές στην Τουρκία, κινδυνεύει η δυτική άμυνα εις αυτήν. Πάντως, στις 7-8 Σεπτεμβρίου, οι τουρκικές δυνάμεις ασφαλείας προχώρησαν στη σύλληψη 45 με 55 ατόμων που ανήκαν σε κομμουνιστικές ομάδες. Ένας εξ αυτών, ο βραβευμένος συγγραφέας Χασάν Ιζετίν Δυναμό, διηγήθηκε αργότερα ότι μέλος της αστυνομικής δύναμης ανέφερε κατά τη σύλληψή του. Χασάν Μπέι, γνωρίζουμε ότι είστε εντελώς αθώος και εμείς ζούλοι είμαστε, εκτελούμε εντολές. Και αργότερα, όταν στα κρατητήρια ο υποδιευθυντής των φυλακών διάβαζε τον κατάλογο των συλληφθέντων, σύμφωνα με τη μαρτυρία του Δυναμό, συνέβη το εξής περιστατικό που καταδεικνύει τη μέριμνα των τουρκικών αρχών για εξέβρεση από διοπομπαίων τράγων. Ανοίγω εισαγωγικά. Κατά το τέλος του καταλόγου διαβάστηκε ένα όνομα, του Ταχσίν Γιουζέλ Φιλιππέ. Ένας συνάδελφος από τους παλιούς επαναστάτες είπε: «Πάνε 2 χρόνια που πέθανε αυτός ο εργάτης. Όπου να είναι θα το βγάλουν από το μνήμα να το πετάξουν στη φυλακή, γιατί λέει ρήμαξε την πόλη». Ο ταγματάρχης διάβασε το όνομα κάποιου που δεν ξανακούσα μετά. Ένας που το γνώριζε είπε: «Βρε, αυτός ο φίλος 10 χρόνια τώρα ζει στην Ανατολία. Δεν ήρθε καθόλου στην πόλη». Ο ταγματάρχης έσβησε και εκείνου το όνομα από τον κατάλογο. Κλείνοντας εισαγωγικά. Οι συλληφθέντες κομμουνιστές πάντως αφέθηκαν ελεύθεροι μέχρι τα τέλη Δεκεμβρίου του ίδιου έτους. Στις επόμενες μέρες, και αφού στο μεταξύ είχε εφαρμοστεί στρατιωτικός νόμος σε Κωνσταντινούπολη, Σμύρνη και Άγκυρα, συστάθηκαν ειδικά δικαστήρια και έγιναν μαζικές συλλήψεις. Συγκεκριμένα, στη βιβλιογραφία γίνεται λόγος για σύλληψη περίπου 3 με 5.000 ατόμων μέχρι τις 10 Σεπτεμβρίου. Αξίζει να προσεχθεί η καταγραφή του Χριστόφορου Χριστίδη, βάσει της οποίας ο Τούρκος πρέσβης στην Αθήνα, ο Σετάρικ Σελ, ενημέρωσε την ελληνική κυβέρνηση ότι εκ των 3.000 συλληφθέντων για τις ταραχές, οι 2.525 προέρχονταν από την Ανατολική Τουρκία και δεν κατοικούσαν στην Κωνσταντινούπολη. Ανάμεσα στους συλληφθέντες ήταν και στελέχη του Σωματείου «Η Κύπρος είναι τουρκική», του οποίου κατασχέθηκαν και περιουσιακά στοιχεία. Φυλακισμένος βρέθηκε για περίπου 5 μήνες και ο Χικμετ Μπίλ. Σύμφωνα με μαρτυρία του, μάλιστα, στη διάρκεια της κράτησής του δέχτηκε επίσκεψη από τον Φαζίλ Κιουτσούκ, ο οποίος ενημέρωσε ότι οι Τούρκοι της Κύπρου έδωσαν το όνομα του σε μια οδό του νησιού. Εκείνη τη στιγμή είχα λησμονήσει όσα τράβηξα και δεν μπορώ να εκφράσω τη χαρά μου. Σε λίγους θνητούς μπορεί να λάχει τούτο. Γι' αυτό αισθάνομαι ακόμα υπόχρεος έναντι των Κυπρίων ομογενών μου, έγραφε ο Χικμετ Μπίλ αργότερα. Μια από τις βασικότερες προεκτάσεις του Πογκρόμ ήταν οι επιπτώσεις επί της συνοχής της Βορειοατλαντικής Συμμαχίας, καθώς από τις πρώτες μέρες το θέμα κυριάρχησε σε διπλωματικό επίπεδο. Ο Γιώργος Εξιντάρης, πρόσωπος της Ελλάδας στο ΝΑΤΟ, ζήτησε άμεση σύγκληση του Συμβουλίου του ΝΑΤΟ, διαμαρτυρόμενος παράλληλα για την επίθεση που δέχτηκαν οι Έλληνες αξιωματικοί στη Σμύρνη. Επιπλέον, η ναυτική διοίκηση Μεσογείου του ΝΑΤΟ ειδοποιήθηκε ότι η Ελλάδα δεν θα συμμετείχε στις αεροναυτικές ασκήσεις που είχαν προγραμματιστεί για τις 22 με 30 Σεπτεμβρίου του 1955, ενώ τα γενικά επιτελεία Τουρκίας και Ιουγκοσλαβίας ενημερώθηκαν για την απόφαση της Ελλάδας να απέχει από συνεδρία των στρατιωτικών εμπειρογνωμόνων των 3 χωρών που θα διεξαγόταν τον ίδιο μήνα στην Άγκυρα. Σχολιάζοντας τις σχετικές εξελίξεις, το έθνος της Λευκωσίας τις ερμήνευε ως απόδειξη ότι η Τουρκία δεν ήταν φερέγγια δύναμη, γεγονός που σήμαινε ότι η νότια πτέρυγα του ΝΑΤΟ ήταν ουσιαστικά ανύπαρκτη. Η συνέπεια αυτή ήταν το τίμημα που έπρεπε να πληρώσει ο δυτικός κόσμος για τις επιλογές του να εμπλέξει την Τουρκία στο Κυπριακό. Ας το ειδούν οι Άγγλοι, οι οποίοι για να προκαλέσουν αντιπερισπασμό στην Ελλάδα, αγωνιζόμενοι για την αυτοδιάθεση της Κύπρου, ενεγκαλίστησαν την Τουρκία, η οποία άλλως θα ετήρει στάση διαλλακτική.
Ας το ειδούν και οι Αμερικανοί, οι οποίοι παρασυρθέντες στο ίδιο παιχνίδι, υπέχουν την ίδια με τους Άγγλους ευθύνη, γιατί δημιουργηθήσαν ηχτράν κατάσταση. Έγραφε η εφημερίδα Έθνος. Η εθνική δυσαρέσκεια έναντι της Δύσης και κατά συνέπεια οι συζητήσεις για τον ρόλο της Ελλάδας στο ΝΑΤΟ εντάθηκαν εξαιτίας του μηνύματος που υπέστειλε ο Αμερικανός Υπουργός Εξωτερικών, ο Τζον Φώστερ Ντάλες, από κοινού στις κυβερνήσεις Ελλάδας και Τουρκίας. Παρά την αρχική θέση του Υπουργείου Εξωτερικών των ΗΠΑ, η οποία φαίνεται ότι ήταν αρνητική εναντί της Τουρκίας, προκρίθηκε τελικά ως προτιμότερη η πολιτική των ίσων αποστάσεων. Με το μήνυμα που εστάλει τη 18η Σεπτεμβρίου του 1955, ουσιαστικά εξισωνόταν ο θήτης με το θύμα. Τα γεγονότα που εκτελήχθηκαν σχεδόν 2 εβδομάδες προηγουμένως χαρακτηρίζονταν ως λυπηρά, διότι έλαβαν χώρα σε μια περίοδο που οι ΗΠΑ χρειάζονταν τα δύο κράτη στον αγώνα κατά του Σοβιετικού κινδύνου. Ως εκ τούτου, οι δύο σύμμαχοι καλούνταν να υπερβούν τις διαφορές τους προς το συμφέρον της ενότητος του ελεύθερου κόσμου. Η ιεράρχηση, συνεπώς, των προτεραιοτήτων των ΗΠΑ ήταν ευδιάκριτη. Τα συμφέροντα της Δύσης ήταν πιο σημαντικά από τη δικαιοσύνη, τις απώλειες, την αξιοπρέπεια, την ηθική και την ασφάλεια. Και εδώ βλέπουμε ένα σκίτσο του Φωκίωνα Δημητριάδη, παρουσιάζει τον Αμερικανό Υπουργό Εξωτερικών με το μήνυμα του προς την ελληνική κυβέρνηση και πώς αντιλαμβάνεται ο ίδιος τους Έλληνες. Ο Σπύρος Βριώνης χαρακτηρίζει το διάβημα του Αμερικανού Υπουργού ως ορόσημο για τη γέννηση του αντιαμερικανικού αισθήματος στην Ελλάδα, ενώ ο μετέπειτα Έλληνας Υπουργός Εξωτερικών, ο Ευάγγελος Αβέροφ, διευκρίνησε για το μήνυμα Ντάλες. Αλλά για τους Έλληνες δεν είχε σημασία τι έλεγε. Σημασία είχε ότι είχε πει ακριβώς τα αίτια λόγια σε εκείνους που πονούσαν και έκλαιγαν και σε εκείνους που τους είχαν κάνει να πονέσουν και να κλάψουν. Περίεργη, ανόητη, ανήθικη θα έλεγε κανείς, εκδήλωση της πολιτικής της ίσης φιλίας, εντός εισαγωγικών από τον Ευάγγελο Αβέροφ. Σχολιάζοντας την πρωτοβουλία του Αμερικανού Υπουργού, η Ελευθερία της Λευκωσίας εξέφραζε αμφιβολίες κατά πόσον το πνεύμα του μηνύματος ανταποκρινόταν στις απόψεις και αντιλήψεις μεγάλου μέρους του φύση φιλελεύθερου και δικαιόφρονος αμερικανικού λαού, όπως σημειώνει η εφημερίδα. Σημειωνόταν ωστόσο ότι το μήνυμα ήταν ενδεικτικό για τη στάση που θα τηρούσε η χώρα εναντί της επικείμενης προσφυγής στον ΟΗΕ για το Κυπριακό. Ο συντάκτης του εν λόγω άρθρου φαινόταν να αντιλαμβάνεται τις προτεραιότητες των ΗΠΑ τη συγκεκριμένη περίοδο. Παρά τους εναντίον του απικισμού λογοκοπικούς μύδρους και τα περί αυτοδιαθέσεως θεωρητικά κηρύγματα, την επίσημον Αμερική εξακολουθεί να απασχολεί εξ ολοκλήρου ο διεθνής κομμουνισμός, ο εκροσίας φόβος και το κατά αυτού συνθετικό αντίδοτο του στρατιωτικού ΝΑΤΟ. Πιο δεικτική ήταν η αντίδραση του χρόνου της Λεμεσού, ο οποίος στυλίτευε τη στάση της ελληνικής κυβέρνησης εναντί της αμερικανικής πρωτοβουλίας. Εκύψαμε τον αυχένα, γράφει ο χρόνος, εις το θρασίτατο μήνυμα του Ντάλες, ως να είμαι θα η χειρότερη σκλάβη των κομπόιδων της Αμερικής. Υποδείκνυε παράλληλα ότι αναμενόταν από τον Κωνσταντίνο Καραμανλή, που στο μεταξύ μετά το θάνατο του Παπάγου τον είχε διαδεχτεί στην Πρωθυπουργία, να μεριμνήσει για την οικονομική αποκατάσταση των πληγέντων και να ξεπλύνει την τροπή που προκάλεσε η αμερικανική στάση. Πέραν των συνεπειών στη συνοχή του δυτικού κόσμου, οι καταστροφές είχαν άμεση επίδραση και στις ιδιαίτερες σχέσεις Ελλάδας-Τουρκίας. Ενώ τα προηγούμενα χρόνια, στο πλαίσιο του ψυχροπολεμικού κλίματος της εποχής, φαινόταν να οικοδομείται η πολιτική προσέγγιση των δύο χωρών, τα Σεπτεμβριανά ανέτρεψαν το σκηνικό, αφού μετά τα τραγικά γεγονότα της 6ης-7ης Σεπτεμβρίου, τα συστατικά μέρη της φιλίας των δύο κρατών κατέπεσαν εις ερείπια εντός των δρόμων της Κωνσταντινούπολης και της Σμύρνης, σύμφωνα με την Ελευθερία. Η ίδια εφημερίδα, σχολιάζοντας ότι ήταν η λαϊκή βούληση και η στάση που νοηματοδοτούσε τις όποιες διακρατικές συμφωνίες, διερωτά το εάν και σε ποιο βαθμό ήταν δυνατόν να επανορθωθεί το ρήγμα το οποίο οι κατά του ελληνικού στοιχείου απίστευτοι εκείνοι βανδαλισμοί προκάλεσαν σε πολιτικό και στρατιωτικό επίπεδο. Από την άλλη, οι εφημερίδες Κύπρος και Εκκλησιαστικών Βήμα της Λευκωσίας παρουσιάζονταν πιο απόλυτες. Στην πρώτη, στην Κύπρο δηλαδή, σημειωνόταν ότι μέσα στα ερείπια των ελληνικών καταστημάτων και στις φλόγες των ναών της Κωνσταντινούπολης εσφαγιάσει η φιλία, η οποία εγκαθιδρύθη επί των αμετρήτων τάφων Ελλήνων και Τούρκων. Η ελληνοτουρκική φιλία δεν υπάρχει,
απέθανε από φαίνονταν το εκκλησιαστικό βήμα, υποδεικνύοντας τη δυσκολία ανατροπής της κατάστασης. Ούτε εκ των υστέρων επεμβάσεις του στρατού, ούτε δικαιολογίε, ούτε τα μεγάλα λόγια των Τούρκων μπορούν να την αναστήσουν. Τα ερείπια 80 εκκλησιών, τα βεβηλωμένα κημητήρια με τους χαίνοντες τάφους, τα θύματα και οι άλλοι βανδαλισμοί που διέπραξαν οι Τούρκοι είναι εμπόδιο πολύ μεγάλο. Μόνη προϋπόθεση για την αναβίωση της ελληνοτουρκικής φιλίας ήταν η αυστηρή τιμωρία των υπευθύνων και η υλική αλλά και η ηθική ικανοποίηση των θυμάτων. Μόνο κάτω από αυτές τις συνθήκες σχολίαζε η φωνή των αγροτών, ήταν δυνατόν να αναφορήσουν οι Έλληνες. Άφες αυτής, ουγαρίδασιν τι επίησαν. Πέραν των επίσημων αντιδράσεων, σημαντική κρίνεται και η πρωτοβουλία της Πανελληνίου Επιτροπής Ενώσεως Κύπρου. Κατόπιν συνεδρίας υπό την Προεδρία του Αρχιεπισκόπου Αθηνών Σπυρίδωνος, η Επιτροπή απευθύνθηκε στον ελληνικό λαό, καλώντας τον να κατέλθει σε πανελλήνια απεργία την 3η, 20 Σεπτεμβρίου του 1955. Στο πλαίσιο της απεργίας, οι σημαίες θα παρέμεναν μεσίστιες, θα διακοπτόταν η κίνηση των οχημάτων μεταξύ 11 και 11.30 το πρωί. Την ίδια ώρα οι επιχειρήσεις θα διέκοπταν τη λειτουργία τους, οι καμπάνες των εκκλησιών θα ηχούσαν πέθυμα, ενώ τηλεγραφήματα διαμαρτυρίας θα αποστέλλονταν από φορείς και οργανώσεις στον ΟΗΕ, τον ΝΑΤΟ και την κυβέρνηση των ΗΠΑ. Ο Μελής Νικολαίδης, ανταποκριτής της ελευθερίας στην Αθήνα, προανήγγειλε τη διαμαρτυρία της 20 Σεπτεμβρίου, εξηγώντας πως ο ελληνικός λαός, έμπλεος αγανάκτησης, θα προέβαινε στο συγκεκριμένο μέτρο για να εκδηλώσει με πολιτισμένο τρόπο τα αισθήματά του. Γράφει ο Μελής Νικολαίδης. Εις τους σχηματισμούς των μεσιστίων σημεών θα πνέει πάντως η ισχυρά πρωί της αγανακτήσεως. Και επένθυμε κοδωνοκρουσίε θα απηχούν κυρίως τη φωνή της αδαμάστου ψυχής του έθνους. Και αν τα δόντια και οι γρόνθοι θα είναι σφιγμένοι, θα δείχνουν και σφιγμένοι ακόμη, μαζί με τα φλογερά μάτια, την ακατάβλητον θέληση και την αμετάκλητον απόφαση του Πανελληνίου να αποκαταστήσει την εθνική τιμή και να ολοκληρώσει την εθνική ελευθερία. Λίγες μέρες αργότερα, ο ίδιος ανταποκριτής δημοσίευε τις εντυπώσεις του από τη διαμαρτυρία, την οποία παρακολούθησε με άλλους Κύπριους δημοσιογράφους από την οροφή του Υπουργείου Εθνικής Αμήνης στην Αθήνα. Με γλαφυρό ύφος περιέγραφε πως την ώρα εκείνη συνδεόταν ψυχικά η Ελλάδα με την μικρή Ελλάδα του Νότου, όπως γράφει, σε ένα θέαμα μεγαλειώδες, επιβλητικό και βαθύτατα συγκινητικό. Σε όλη την πελώρια έκταση που εβλέπαμε από εκεί πάνω, είχε κιόλας σταματήσει κάθε κίνηση, κάθε ήχος, κάθε ίχνος ζωής. Η πλατεία Συντάγματος απέναντι, που έσφιζε ως προ λίγο ακόμη από κίνηση και ζωή, καθώς και όλοι οι μεγάλοι δρόμοι γύρω άδειασαν σε μια στιγμή, σαν να είχαν σαρωθεί ξαφνικά από κάποιον άγριο και ορμητικό σύμφωνα, το σύμφωνα της Εθνικής Διαμαρτυρίας και Οργής. Δεν ακουγόταν ούτε μια φωνή, ούτε ένας ήχος σε όλη εκείνη την πελώρια ανέκταση. Δεν υπήρχε ούτε η παραμικρότερη κίνηση. Στη διάρκεια της εκδήλωσης διαμαρτυρίας, ο ραδιοφωνικός σταθμός Αθηνών μετέδωσε μήνυμα του Αρχιεπισκόπου Αθηνών, ενώ στους δρόμους της ελληνικής πρωτεύουσας ακούστηκαν συνθήματα υπέρ της Ένωσης και της ΕΟΚΑ. Το μήνυμα του Αρχιεπισκόπου Σπυρίδωνος παρομοιάστηκε στον κυπριακό τύπο με καυστικές ως ερυθρόπυρο σίδηρος λέξεις, ενώ οι αναφορές του στην ουδετερότητα που επέδειξαν τα ισχυρά έθνη της εποχής έναντι της καταστροφής θεωρήθηκαν ως άκρως ενδεικτικές της φρίκης που προκλήθηκε στην ελληνική ψυχή. Με την ευκαιρία της εν λόγω διαμαρτυρίας, ο Αρχιεπίσκοπος Μακάριος απίφθινε μήνυμα προς τον ελληνικό λαό, τονίζοντας ότι οι βαρβαρότητες και οι βανταλισμοί του τουρκικού όχλου εις βάρος των Ελλήνων αδελφών μας εις Κωνσταντινούπολη και Σμύρνη συνεκλώνησαν τον κυπριακό λαό και επλήρωσαν πικρίας τη ψυχή του. Παράλληλα, με εντολή του προκαθήμενου της Κυπριακής Εκκλησίας, οι σημαίες στην Αρχιεπισκοπή και στους ναούς του νησιού ήταν μεσίστιες την ημέρα της διαμαρτυρίας. Ως προς την κατάσταση και τις εντυπώσεις που δημιουργήθηκαν στην Κύπρο, οι αναφορές είναι ελάχιστες. Οι εξελίξεις στην Τουρκία κινητοποίησαν την απικιακή κυβέρνηση του νησιού, η οποία προχώρησε σε παράταξη ένοπλων αστυνομικών έξω από τα προξενία Ελλάδας και Τουρκίας στην πρωτεύουσα. Την ίδια ώρα, ο ραδιοσταθμός Αθηνών και ο τύπος καλούσαν σε ψυχραιμία, αυτοσυγκράτηση και αποφυγή προκλήσεων, τονίζοντας ότι δεν έπρεπε να διαταραχθούν οι σχέσεις με τους Τούρκους του νησιού, αλλά να αφαιθεί η ελληνική κυβέρνηση να χειριστεί την κατάσταση σε διπλωματικό επίπεδο. Στο ίδιο πνεύμα, σε ομιλία του την 8η Σεπτεμβρίου του 1955 στη Μονή Κίκου,
ο Αρχιεπίσκοπος Μακάριος διαβεβαίωσε τους Τούρκους του νησιού ότι η ζωή, η περιουσία και τα μειωνοτικά τους δικαιώματα θα ήταν πάντοτε σεβαστά. Εξήγησε πως παρότι άλλοι υποδαβλίζουν το μίσος εντός εισαγωγικών μεταξύ Ελλήνων και Τούρκων της Κύπρου, τα φιλικά αισθήματα του ελληνικού πληθυσμού δεν μεταβλήθηκαν. Λίγες μέρες αργότερα έκανε λόγο για ανάγκη να συγκρατήσουν οι Έλληνες την αγανάκτησή τους, υπογραμμίζοντας ότι την ηθική ευθύνη για την καταστροφή δεν έφερε ο τουρκικός όχλος. Οι αιχμές του Κύπριου ιεράρχη και στις δύο περιπτώσεις αφορούσαν προφανώς τη Βρετανική διπλωματία. Ως εκ τούτου, ήταν ξεκάθαρος για τη στάση που θα έπρεπε να τηρήσουν οι Έλληνες της Κύπρου για τη φύση του διεξαγόμενου αγώνα. Έναντι του τουρκικού στοιχείου της Κύπρου, εμείς πάντοτε θα συμπεριφερόμεθα με φιλικά αισθήματα. Δεν θα μεταβάλλουμε τη διένεξή μας μετά των Άγγλων εις διένεξη μετά των Τουρκών, με διαιτητά στους Άγγλους. Αναφορικά με την ενοχή των Βρετανών για τις καταστροφικές εξελίξεις, την οποία είχε επενηχθεί ο Αρχιεπίσκοπος Μακάριος, σημειώνουμε την παρατήρηση της εφημερίδας Κυπριακή, η οποία σχολίαζε την ανίερον Αγγλοτουρκική Συμμαχία. Στο άρθρο της 12 Σεπτεμβρίου του 1955 γινόταν λόγος για την υποκινούσαν Αγγλία, η ενοχή της οποίας μεγεθυνόταν και γινόταν εμφανής από το γεγονός ότι απέφευγε να καταδικάσει τους τουρκικούς βανδαλισμούς σε βάρος του ελληνικού πληθυσμού της Κωνσταντινούπολης. Την ίδια μέρα, η εφημερίδα Κύπρος δημοσίευε άρθρο του Παντελή Μπίστη ως ανταποκριτή στην Αθήνα. Θυμίζω ότι μερικά χρόνια προηγουμένως είχε εξοριστεί από την Κύπρο, ο οποίος σχολίαζε με πικρία ότι η ελληνοτουρκική φιλία, η οποία ήταν σημαντική για τον δυτικό κόσμο, είχε πληγεί ως αποτέλεσμα των βομβαρδισμών, ανοίγω εισαγωγικά, με βλήματα της αγγλικής προπαγάνδας. Στο ίδιο φύλλο γινόταν μνήα στον βρετανικό παράγοντα και στο ρόλο του επί των εξελίξεων που οδήγησαν στις καταστροφές. Η τουρκική κυβέρνηση και ο όχλος της έπαιξαν ικανοποιητικώς, ως νομίζουν, το παιχνίδι τρίτου. Το κυπριακό έντυπο όμως προειδοποιούσε ότι εκείνος που παίζει το παιχνίδι τρίτου δεν ωφελείται εις τίποτε, αλλά πάντοτε χάνει, διότι όλα τα κέρδη ανήκουν στον τρίτον. Τέλος, σημειώνουμε και τη θέση που εκφράστηκε στον παρατηρητή της Λεμεσού, βάσει της οποίας υπήρχε μεν βρετανικός δάχτυλος στην υποκίνηση των παθών, ωστόσο οι τουρκικές μάζες κατέστησαν όργανα του σχεδιασμού αυτού με ευχαρίστηση, όπως έγραφε, καθώς τους προσφέρθηκε διέξοδος για να εκδηλώσουν το αντιελληνικό τους μίσος. Συνοψίζοντας, ο Σπύρος Βριώνης υποστηρίζει ότι στις τουρκικές μελέτες για τα Σεπτεμβριανά επιχειρήθηκε η παρουσίαση του Πογκρόμ ως αποτελέσματος της έντασης που επικράτησε με επικέντρο το Κυπριακό. Η αντίληψη αυτή είχε εκφραστεί ήδη από τις πρώτες μέρες μετά τις καταστροφές του Σεπτεμβρίου του 1955. Ενδεικτικά είναι τα σχόλια του δημοσιογράφου Αντώνη Φαρμακίδη, ο οποίος έκανε μεν λόγο για προδοσία της Ελλάδας εκ μέρους των συμμάχων της, αλλά συνέδεε το δράμα της με τους Κυπρίους. Σχολίαζε συγκεκριμένα, καλώντας ταυτόχρονα σε αποφασιστική αγωνιστική στάση εκ μέρους των Ελλήνων της Κύπρου. Ευθύνε και υποχρεώσεις που δημιούργησαν ήδη δι' εμάς σημερινές θυσίες της ελληνικής πατρίδος και του έξω ελληνισμού, διότι δεν πρέπει να ξεχνούμε ότι η τραγωδία της Μύρνης και της Κωνσταντινούπολης από εμάς ξεκίνησε, είναι βαρύε, σοβαρή και μεγάλη. Στάση επίρρηψης ευθυνών για τις εξελίξεις στην ελληνική πλευρά υιοθέτησε και η επιθεώρηση The World Today, την οποία εξέδιδε στο Λονδίνο το Royal Institute of International Affairs με στόχο τη μελέτη διεθνών ζητημάτων. Σύμφωνα με ανταπόκριση της ελευθερίας, η εν λόγω επιθεώρηση μετατόπιζε τις ευθύνες απευθείας στο ελληνικό κράτος και την κοινωνία, εξηγώντας ότι οι υπεύθυνοι για την ένταση στις ελληνοτουρκικές σχέσεις ήταν οι καθηγητές του Πανεπιστημίου Αθηνών, οι οποίοι αγνοώντας την τουρκική ιδιοσυγκρασία, ενθάρρυναν τις διαδηλώσεις υπέρ της Ένωσης. Περαιτέρω, υποστηριζόταν γενικά ότι ο ελληνισμός της Κωνσταντινούπολης υπήρξε θύμα της κουφότητος των Αθηνών εντός εισαγωγικών. Είναι μια θέση που δυστυχώς ακούμε να επαναλαμβάνεται και σήμερα, η οποία όμως φαίνεται ως ιστορικά ανεδαφική. Η συσχέτιση των Σεπτεμβριανών αποκλειστικά με το Κυπριακό θα ήταν εσφαλμένη. Ενδεικτικό είναι το στοιχείο ότι από τις περιουσίες των μειονοτήτων που καταστράφηκαν στη διάρκεια των γεγονότων της 6ης-7ης Σεπτεμβρίου του 1955, οι ελληνικές περιουσίες αποτελούσαν περίπου το 50%.
Το γεγονός αυτό καταδεικνύει ότι το μένος του όχλου δεν αφορούσε την ελληνική πολιτική στο Κυπριακό. Αντιθέτως, επρόκειτο αφενός για τη διέξοδο της κυβέρνησης Μεντερές από την αντίδραση που προκαλούσαν τα προβλήματα σε εσωτερικό επίπεδο. Δεν ήταν μόνο η εκτόνωση του όχλου. Μετά τα γεγονότα, ο Τούρκος Πρωθυπουργός μπόρεσε να επιβάλλει στρατιωτικό νόμο στις μεγάλες πόλεις, να εφαρμόσει λογοκρισία στον τύπο και να περιορίσει τα δυναμικά αντιπολιτευόμενα στοιχεία της κοινωνίας, όπως το φοιτητικό κίνημα. Συν της άλλης, τα Σεπτεμβριανά αποτελούσαν συνέχεια της πολιτικής πληθυσμιακής αφομοίωσης και δημογραφικής διαμόρφωσης του τουρκικού κράτους, που εγκαινιάστηκε, όπως προαναφέραμε, μετά το πέρας του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, στα πρότυπα του δυτικού εθνικισμού. Με τις συνέπειες τώρα των Σεπτεμβριανών, όπως εύστοχα σημειώνει ο Σπύρος Βριώνης, ενώ οι ηλικίες ζημιές είναι εύκολα μετρήσιμες, η επίδραση του πογκρόμ στη ψυχολογία και το ηθικό των Ελλήνων της Κωνσταντινούπολης δεν μπορεί να προσδιοριστεί. Η ίδια θέση εκφράζεται και στην εφημερίδα Κύπρος στις 19 Σεπτεμβρίου του 1955, όπου σχολιάζεται η εξαγγελία της τουρκικής κυβέρνησης για παροχή αποζημιώσεων. Γράφει η εφημερίδα. Καμία ηλική αποζημίωση δεν επανορθώνει το πλήγμα το ψυχικό που εδοκίμασε η ομογένεια της πόλης από την καταπάτηση, τη βεβήλωση και την πυρπόληση των ιερών της Βωμών, των εκκλησιών της. Πάντως, τα αποτελέσματα των ταραχών σε δημογραφικό επίπεδο έγιναν φανερά από νωρίς. Ένα χρόνο μετά τις καταστροφές, 5.000 άτομα μετανάστευσαν στην Ελλάδα και μέχρι το 1960 ο πληθυσμός των Ελληνόφωνων της Κωνσταντινούπολης μειώθηκε από 79.691 που καταμετρήθηκαν το 1955 σε 56.139, δηλαδή πέραν των 20.000. Την ίδια περίοδο, 10.000 Εβραίοι εγκατέλειψαν την πόλη για να εγκατασταθούν στο Ισραήλ. Όπως αναφέρθηκε εισαγωγικά για την παρουσίαση της κυπριακής πρόσληψης και των αντιδράσεων στο νησί, βασική πηγή είναι ο τύπος της περίοδου. Ωστόσο, σύμφωνα με όσα καταδείχθηκαν από τη μελέτη των ελληνικών κυπριακών εφημερίδων, τα διαθέσιμα δεδομένα είναι περιορισμένα. Αυτό οφείλεται σε ποικίλους παράγοντες. Καταρχάς, η επιβληθής από την απικιακή κυβέρνηση λογοκρισία ήταν περιοριστική για την ελεύθερη έκφραση και τον σχολιασμό των γεγονότων. Κατά συνέπεια, τα δημοσιεύματα περιορίστηκαν κατά κύριο λόγο στις ανταποκρίσεις από το εξωτερικό. Περαιτέρω, οι εξελίξεις της περίοδου επισκίασαν την καταστροφή της Κωνσταντινούπολης και απασχόλησαν σε μεγαλύτερο βαθμό τον τοπικό τύπο. Ενδεικτικά αναφέρονται η αποτυχημένη προσπάθεια εγγραφής του Κυπριακού στον ΟΗΕ, η πυρπόληση του Βρετανικού Ινστιτούτου και τα κατασταλτικά μέτρα που εφάρμοσαν οι Βρετανοί, η εμφάνιση της τρομοκρατικής οργάνωσης των Τούρκων της Κύπρου, της Βολκάν, και η αντικατάσταση του κυβερνήτη Ρόμπερτ Άρμιταζ από τον Τζον Χάρτινγκ. Από την περιορισμένη αρθογραφία όμως, μπορούμε να καταλήξουμε σε ορισμένες παρατηρήσεις. Καταρχάς, ως προς την κάλυψη και αποτύπωση της καταστροφής, το πρώτο που παρατηρεί ο αναγνώστης των εφημερίδων της εποχής είναι η προβολή της Βρετανίας ως υποκινήτριας και ηθικού αυτούργου των γεγονότων. Σχετική με τη συγκεκριμένη αντίληψη είναι και η ερμηνεία του πλήγματος που υπέστη η συνοχή του ΝΑΤΟ ως τιμωρητικής εξέλιξης για την απόφαση της Βρετανίας να εμπλέξει την Τουρκία στο Κυπριακό, δημιουργώντας αντίβαρο στις ελληνικές διεκδικήσεις. Η θέση περί ενοχής της Βρετανίας διατυπωνόταν σε ήπιο τόνο, όπως και η εικόνα της καταστροφής γενικότερα. Επί τούτου, πρέπει να σημειωθεί η επισήμανση του ιστορικού Πέτρου Παπαπολιδίου, ο οποίος αναφέρεται στη μετριοπαθή στάση των κυπριακών εντύπων συγκριτικά με τη στάση που επέδειξε ο ελλαδικός τύπος. Σε αυτό ίσως έπαιξε ρόλο το καθεστώς, καθώς και η σοβαρότητα που επιδείκνυαν συνήθως οι Κύπριοι συντάχτες, αποφεύγοντας την καλλιέργεια ηλεκτρισμένης ατμόσφαιρας. Επιπλέον, το γεγονός πρέπει να συσχετιστεί και με τις εκκλήσεις που εκφράστηκαν για επίδειξη ψύχρεμης τάσης. Σε κάθε περίπτωση, η ορολογία που επιλέγηκε από τον ελληνικό τύπο του νησιού είναι χαρακτηριστική της εικόνας που κυριαρχούσε για το τουρκικό έθνος. Οι βαρβαρότητες, όπως αναφέρονται σε Κωνσταντινούπολη και Σμύρνη, ερμηνεύτηκαν ως απόδειξη ότι οι Τούρκοι δεν ξέφυγαν από την, εντός εισαγωγικών, κατωτάτη πολιτιστική στάθμη στην οποία ούτε ευρίσκονται. Αντιθέτως, ως λαός έλκονταν συλλογικά από τις λαιλασίες και τις σφαγές της τόσων γνωρίμους στην ιστορία των πάλι των εισαγωγικών. Στο παρελθόν των Τούρκων ανέτρεχε και η εφημερίδα Παρατηρητής, σχολιάζοντας ότι στην ιστορία τους καταγράφηκαν άπειρες βαρβαρότητες αυτού του είδους μέσα στους αιώνες. Τα γεγονότα που εκτελήχθηκαν στη διάρκεια του πογκρόμ, μάλιστα, παρουσιάζονταν ως αναπαράσταση των σκηνών της άλωσης της Κωνσταντινούπολης. Εκφραζόταν όμως έκπληξη για το γεγονός ότι στον 20ο αιώνα
ο λαός αυτός εξακολουθούσε να παρουσιάζει τα ίδια χαρακτηριστικά. Οι ίδιοι διαδηλωτές καταστροφής περιγράφονταν ως μενόμενος και βάρβαρος τουρκικός όχλος που διέπραξε των μεγαλύτερων αντιχριστιανικών διωγμών των νεότερων χρόνων. Οι καταστροφές αναφέρονταν ως ανατριχιαστικών όργιων, ανθελληνική τρομοκρατία και νέος σικελικός εσπερινός, η περιγραφή του οποίου προκαλούσε φρίκη στον καθένα και δεν εξαιρούμεν κανέναν Τούρκον διατηρούντας στοιχειώδη σεβασμό προς τον εαυτόν του και κάποια νυφαλιότητα σκέψεως. Περαιτέρω, γινόταν λόγος για ολοκαύτωμα του Κωνσταντινουπολίτικου ελληνισμού, αλλά και για μεσαιωνικό φανατισμό και μυσαλλοδοξία ενός δυστυχούς όχλου, τα οποία εκμεταλλεύτηκαν οι σοβινιστές της Άγκυρας. Τα τραγικά γεγονότα αποδόθηκαν σε εκπρομελέτες ενέργειες που πήγαζαν από μίσος εναντίον του ελληνισμού, αλλά και από το φόβο για την αναβίωση της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας, δηλαδή για την υλοποίηση του οράματος της μεγάλης ιδέας. Έναντι των μορφών που εκφράζονταν κατά του τουρκικού έθνους και της φρικόδους περιγραφής των γεγονότων που προβάλλονταν στις σελίδες των εφημερίδων, αντιτασσόταν η πολιτισμένη στάση που επέδειξε ο ελληνικός λαός και η πολιτεία. Αρχικά, πρέπει να σχολιαστεί ότι η σπουδή που επέδειξε ο τύπος, όπως και ο Μακάριος, να μην εκτραχυθεί η κατάσταση στην Κύπρο με αντιτουρκικές εκδηλώσεις, είναι δηλωτική της επικρατούσας αντίληψης σχετικά με το χαρακτήρα και τη φιλοσοφία του αγώνα της ΕΟΚΑ. Πέραν τούτου, το γεγονός ότι μετά την καταστροφή των Σεπτεμβριανών δεν κινδύνεψαν η μουσουλμανική μειονότητα της Ελλάδας και οι Τούρκοι της Κύπρου, θεωρήθηκε ως απόδειξη της ανωτερότητας του ελληνικού πολιτισμού, αλλά και ένδειξη ανωτερότητας του ελληνικού πνεύματος, που είχε ως αποτέλεσμα την ευμένεια και τη συμπάθεια των αρχών έναντι των μειονοτήτων. Ήταν παράλληλα χαρακτηριστική της ποιοτικής εθνικής διαφοράς, βάσει της οποίας οι αρχαίοι Έλληνες αποκαλούσαν τους μη Έλληνες βαρβάρους, όπως σχολίαζε η εφημερίδα Φωνή των Αγροτών. Από τη στάση των Ελλήνων καταδείχθηκε στη διεθνή κοινότητα το μέγεθος του πολιτισμού και οι αρετές τους, σύμφωνα με τον παρατηρητή. Συνάμα δε, κατερρακώθη στην παγκόσμια συνείδηση η Τουρκία, ένα κράτος μέλος του ΝΑΤΟ, που ο εσωτερικός ψυχικός του κόσμος απεκαλύφθη εις όλη του την κοινότητα και η ποιοτική του κατωτερότητα. Στο ίδιο πνεύμα, η εφημερίδα Κυπριακή εξηγούσε ότι οι Έλληνες θα επιδείκνυαν αυτοσυγκράτηση και θα συμπεριφέρονταν ως όφυλαν, όπως είχαν πράξει και στο παρελθόν, παρά το πλευρόν των πρώην υποκριτών φίλων μας. Δεν θα προέβαιναν σε βανδαλισμούς εναντίον αμάχων υποτύπων αντιπίνων, καθώς τέτοιες πράξεις θα κυλίδωναν τον ελληνικό πολιτισμό. Το έντυπο της Λευκωσίας κατέληγε υποδεικνύοντας ξανά τους ηθικούς αυτούργους, αλλά και το διαχρονικό αγώνα των Ελλήνων υπέρ της ελευθερίας. Η τουρκική μάχαιρα εις τας αγγλικάς χείρας θα θραυστεί επί της τροπεούχου χαλιδίνης ασπίδος, όπισθεν της οποίας από αμνημονεύτων χρόνων αμήνεται σύσσωμος ο ελληνισμός με το διαμέσου των αιώνων ανεξίδηλο σπαρτιατικό σύνθημα. Ήταν η επιτάση. Ευχαριστώ.